Στο όνομα του Θεού και τρέμματος αμήν. Είναι λίγο περασμένη η ώρα και ξέρω έχετε και εσείς στις σχολείες σας. Θα πω μόνο κάτι το οποίο διάβασα σήμερα στο μηναίο μέσα, στο συναξαριστή, το οποίο δεν το είχα ξαναδιαβάσει ποτέ μου, δεν το είχα προσέξει και μέσα είναι τάραξε. Εορτάζουμε βέβαια σήμερα την γέννηση της Παναγίας του Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας. Και για να το έχουμε στο συναξαριστή αυτή την ημέρα, είμαι σίγουρος ότι το γεγονός αυτό έγινε την ίδια ημέρα σήμερα. Ήταν ένας ιερεύς και ένας διάκος, λειτουργούσε σε μια εκκλησία και ήταν πολύ αγαπημένοι. Ξαφνικά βέβαια ο Σατανάς μπήκε ανάμεσά τους και άρχισαν να μισούν ο ένας τον άλλον. Πέρασε λίγος καιρός και κοιμήθηκε ο ιερεύς. Και ο διάκος, αναλογιζόμενος ότι ο ιερεύς του κοιμήθηκε και δεν είχε λάβει συγχώρηση από τον ιερέα που είχαν τσακωθεί, ταράχτηκε πάρα πολύ μέσα του. Σε αφάνταστο σημείο έτρεμε από το φόβο του και παρακολούσε τον Θεό να τον βοηθήσει κάπως να έρθει σε συνδιαλλαγή, σε συμφιλίωση δηλαδή με τον ιερέα, ώρα του ιερέας είχε κοιμηθεί. Και έφυγε από την πόλη εκεί που ήταν και πήγε μέσα στην έρημο, ψάχνοντας να βρει ένα πνευματικό να του πει τι να κάνει. Και προχωρώντας βαθιά μέσα στην έρημο και παρακαλώντας συνεχώς τον Θεό, βρήκε έναν γέροντα. Και του είπε τα καθέγαστα του γέροντα και του είπε ο γέροντας πήγαινε πίσω στην πόλη και πήγαινε στην εκκλησία και τον πρώτο άνθρωπο που θα δεις να μπαίνει, να έρχεται στην εκκλησία, θα τον πιάσεις και θα του πεις αυτά ακριβώς που μου είπες και εμένα και αυτός θα σου πει τι θα κάνεις. Να είναι ευλογημένο, να είναι ευλογημένο. Και φεύγει ο διάκονος, γυρίζει πίσω και στέκεται μπροστά στην εκκλησία. Και όπως ερχόταν κάποιος, ο πρώτος που ερχόταν τον έπιασε και του είπε αυτό και αυτό και αυτό και έτσι μου είπε ο γέροντας στην έρημο ότι πρέπει να με βοηθήσεις. Ταράχτηκε ο άνθρωπος, άρχισε και έκλαιγε. Εγώ λέει πώς είναι δυνατόν να κάνω κάτι τέτοιο. Εγώ με λέει ένας απλός άνθρωπος. Είμαι ανίκανος να κάνω κάτι τέτοιο. Ήταν χαρτοφύλακας, όπως γράφει ο συναξαριστής. Και τέλος πάντων, αφού είπε έτσι το γέροντας λέει, άρχισε να παρακαλεί θερμά τον Θεό να τον βοηθήσει. Και στην προσευχή του πάνω, του λέει ο Κύριος, πήγαινε, του λέει, στην εκκλησία, ήταν κλειστή η εκκλησία τη στιγμή εκείνη, και άρχισε να προσεύχεται ο γονατιστός με τα χέρια ψωμένα στον ουρανό και μετά έκανε ολόκληρη μετάνοια και εκεί έμενε και παρακαλούσε με κλάματα τον Θεό να του δείξει τι να κάνει. Και ξαφνικά λέει, ανοίγουν οι κλειδωμένες πόρτες της εκκλησίας. Και όταν με έμπνευση βέβαια του Κυρίου, έρχεται και στέκεται μπροστά στην Αγία στην ωραία πύλη και πάλι ο γονατιστός άρχισε να κλαίει, να κλαίει, να κλαίει, να κλαίει. Ο διάκος δεν τολμούσε να μπει μέσα στην εκκλησία, καθόταν πίσω, φοβισμένος. Έτρεμε από τον φόβο του. Άνοιξε η ωραία πύλη, όπως προσευχόταν, δεχόταν δηλαδή ο Θεός την προσευχή του. Και ξαφνικά κλείνει η ωραία πύλη, σηκώνεται αυτός, φεύγει. Πάνε σε δεύτερη εκκλησία. Κλειδωμένη και αυτή η εκκλησία. Απ' έξω ο γονατιστός με κλάματα, συνεχώς να κλαίει, παρακαλούσε τον Θεό. Ανοίγει η εκκλησία, την πόρτα της εκκλησίας, μπαίνουν μέσα, φτάνει μπροστά στο ιερό, κλειστό το ιερό, άρχισε να προσεύχεται συνεχώς, ασταμάτητα να κλαίει. Έκλαιγε συνεχώς αυτός ο άνθρωπος. Ο Θεός ανοίγει τα λιμόθυρα του ιερού και όταν τελειώσει αυτός την προσευχή του, κλείνει μόνο του στα λιμόθυρα, βγαίνουν έξω, κλειδώνει η εκκλησία. Στην τρίτη εκκλησία που πηγαίνουν, τα Παναγία των Λαχαρινών. Κλειδωμένη και αυτή. Ανοίγει θαυματουργά, όπως προσευχόταν
της Εκκλησίας, μπαίνει μέσα και στέκεται στη μέση του ναού. Δεν έρχονταν προς το ιερό. Και εκεί γονατιστός και κλαμμένος συνεχώς παρακαλούσε τον Θεό. Και ξαφνικά ανοίγουν τα δημόθερα, ανοίγει το καταπέτασμα του ιερού και βλέπει αυτό σε ένα όραμα τώρα μία ομάδα ιερέων στα δεξιά και μία ομάδα ιερέων στα αριστερά αποσκητούσε. Και του έρχεται το μήνυμα και πηγαίνει στον διάβολο, γιατί τους έτρεμε απ' έξω, δεν μπορούσε να βγει στην εκκλησία, φοβόταν. Και πάει στον διάβολο και του λέει, έλα του λέει μπροστά του, λέει, και κοίταξε τους ιερείς που είναι στα αριστερά σου, να δεις αν θα δεις τον ιερέα αυτόν που έλεγες. Τρομαγμένος ο διάβολος έρχεται, κοιτάει στα αριστερά, δεν έβλεπε τον ιερέα του. Συνέχισε να προσεύχεται ο άνθρωπος και αφού προσευχότανε, έρχεται και του λέει, κοίταξε, του λέει, στα δεξιά να δεις αν θα είναι ο ιερεύς εκεί. Και έρχεται πάλι ο διάβολος μέσα, από μακριά κοιτάει στα δεξιά, τον βλέπει τον ιερέα του. Λειτουργούσαν εκείνη τη στιγμή όλοι, όχι εδώ, όχι στο ναό μέσα, ήταν κλειστός ο ναός. Τι έβλεπε? Και τον βλέπει εκεί πέρα και βγαίνει βλέποντας τον άνθρωπο και τον διάκο, ένας από τους ιερείς, ίσως ο προϊστάμενος ιερεύς. Ο πρώτος στη τάξη έρχεται έξω και του λέει τι ψάχνει, του λέει ψάχνω να έρθω τον ιερέα. Ναι, λέει, είναι εκεί μέσα, λέει. Και τον φωνάζει, βγαίνει ο ιερεύς έξω, αγκαλιάζεται μπροστά στον ιερέα που είναι οι δυο τους, ο ιερεύς δεν μιλούσε, αγκαλιάστηκαν οι δυο τους, αλληλοσυγχωρέθηκαν, μπήκε μέσα ο ιερεύς και συνέχισε την Θεία Λειτουργία. Ο διάβολος και ο άνθρωπος αυτός έφυγαν από την εκκλησία, έκλεισαν τα δημόθερα του ναού, κλειδώθηκε και ο ναός και αλληλοσυγχωρέθηκε. Για να μην πεθάνει ο διάβολος με το κρίμα αυτό που θα έπαιρνε την ψυχή του στην κόλαση. Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού, αδελφοί μου. Αυτή είναι η αγάπη της Παναγίας για τους ανθρώπους. Και εύχομαι ο Χριστός μας να μην μας επιτρέπει να κρατάμε μέσα μας καμία, όχι κακία. Γιατί είχε μέσα το μνησικακία. Χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη μέσα ο συναξαριστής, το μηνέο. Μνησικακία είχε μέσα του. Τον μισούσε δηλαδή σφόδρα τον ιερέα, ο διάκονος. Τον άρπαξε ο Σατανάς και τον τάραξε. Και ο Θεός φρόντισε να συγχωρηθεί ψυχούλατο για να μην πάει στην κόλαση, αλλά να βρίσκεται μαζί με τον ιερέα του στον παράδεισο, το οποίο εύχομαι σε όλους εμάς, αμήν, με τη βοήθεια και τις πρεσβείες που Αγίας στον τόπο της Αγίας Μαρίας και Μητρός πάντων ημών. Χρόνια πολλά σε όλους.